Ο Γιώργος έρχεται για άλμα. Γρήγορα πρέπει. Ξέρετε που είναι, πέρα πάνω, δεν φαίνεται τώρα. Ναι. Wow! Αυτός πάρει ο Γιώργος. Η δικιά του η ψηφιακή, αυτό θέλει να τραβήξουμε, τι να σου πω τώρα. Τώρα ρε. Εντάξει εδώ. Α, τους έρχεται. Τον βλέπετε. Τσάμπιον! Μια δήλωση! Μια δήλωση! Δήλωση! Μια δήλωση! Το κινητό σου! Έχουν πέσει κινητά, έχουν πέσει λεφτά και να με. Ωραίο. Καλό, μ' άρεσε. Φύγαμε για καλύτερα.